Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε το καπέλο που θα φοράμε στις διακοπές. Τι θα δούμε σε αυτό το βίντεο? Θα δούμε την τσαντάρα που θα κρατάμε στις διακοπές. Αυτό το φάκελο γεμάτο κρόσια που είναι στη μόδα και θα είναι και αυτό φτιαγμένο με νήμα ράφια της Handybrand. Όχι άλλη ράφια, όχι ψεύτικη ράφια, την αληθινή, τη γνήσια, την ωραία, την μπαμπάτσικη, αυτή που πραγματικά τη good ράφια που θα την πλέξεις και θα τρελαθείς. Είναι ο φάκελος κρόσια, είναι η πλέξη με τις βεντάλιες που, ας την πούμε βεντάλια, γιατί υπάρχουν πολλές πλέξεις που λέγονται βεντάλια. Πόσες μου ζητήσετε να το κάνω βίντεο? Πόσες μου είπατε δεν μπορώ μόνο με το σχεδιάγραμμα και εγώ δεν χαλάω χατήρια? Λοιπόν, πάμε να το δούμε μαζί. Είναι ένας φάκελος που εδώ έχει γίνει 36 εκατοστά μήκος, μεγάλος φάκελος και 21-22 εκατοστά είναι το ύψος του. Στην ουσία τι πλέκουμε? Πλέκουμε ένα κομμάτι το ύψος του και το διπλώνουμε. Εδώ. Αυτό. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από εδώ, γιατί και με αυτό μπερδευτήκατε. Τσούκου, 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 τσούκου θα ανέβουμε και στην ουσία έτσι είναι το ύψος του και αυτός θα είναι ο φάκελος. Εδώ έχω διαλέξει ένα ροζ και ένα πράσινο δίχρωμο. Θα μου πεις πάλι ρε Κατερίνα πράσινο. Τι να κάνω τώρα, φοράω το κίτρινο, είναι το καπέλο ροζ, ήθελα να τα συνδυάσω γιατί εγώ θα φύγω διακοπές. Εγώ θα πάρω το τσαντάκι μου και το καπέλο μου, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, όλα αυτά. Πάμε όμως να σας τον δείξω λιγάκι, να τον βγάλω και από εδώ για να καταλάβετε τι θα φτιάξουμε. Λοιπόν, φακελαρά, μεγάλη. Ναι, υπάρχει τρόπος να το κάνετε και πιο μακριά αν θέλετε. Απλά θέλω να σκεφτείτε ότι πρέπει να προσθέτετε κάθε φορά ένα χρώμα που είναι 6 εκατοστά. Αυτό το κομμάτι το πράσινο είναι 6 εκατοστά. Το εκρού είναι 6 εκατοστά. Άρα ο φάκελος είναι 36 εκατοστά και αν θες να το μεγαλώσεις θα πάει άλλο 6 εκατοστά, περίπου 42, αλλά θα τελειώσει άλλο χρώμα. Γι' αυτό τι θα πρότεινα, μην αλλάξετε το ύψος, να μείνει όσο είναι, που σύνολο το πλεχτό μας σε ύψος είναι 42 και όταν το διπλώνουμε θα γίνει 21, αυτό δεν αλλάζει και θα πρότεινα να μην το αλλάξετε κι εσείς γιατί θα χαλάσει γενικά το σχέδιο και δεν θα σας βγει. Τώρα, το μήκος, αν θελήσετε εσείς, μεγαλώστε το, αλλά δεν θα τελειώνει στο ίδιο χρώμα ή αλλιώς θα πρέπει να προσθέσετε 12 εκατοστά. Λοιπόν, θα δούμε μαζί πώς βάζουμε τα κρόσια και πώς γίνεται αυτή η υπέροχη πλέξη. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά της. Λοιπόν, τα υλικά που θα χρειαστούμε για τη φακελάρα, εκτός ότι είναι kit σε διάφορες χρωματάρες, με μαύρο, εκρού, με κίτρινο, με πορτοκαλί, με ηλιοβασιλέματα, με μπλε, ό,τι θέλετε εσείς, αλλά τι έχει μέσα το kit πάμε να δούμε. Λοιπόν, έχει 6 τσιλεδάκια από τη ράφια wood της Handybrand, 25 γραμμάρια το καθένα, ένα βελονάκι εργονομικό νούμερο 4 της Handybrand θα το χρειαστείτε, ένα ταμπελάκι αν θέλετε εσείς, handmade, ένα μεταλλικό τελείωμα με βίδα που μπαίνει στο φερμουάρ έτσι για την τσαχπινιά, φερμουάρ απτικής που το έχουμε βάλει να είναι μεγαλύτερο στο kit έτσι για να σας περισσεύει κιόλας και να σας φτάσει και θα χρειαστείτε ακόμα φόδρα, εδώ διαλέξαμε μια μονόχρωμη, μπορείτε να πάρετε ό,τι χρώμα θέλετε εσείς. Δώστε χρώμα στο εσωτερικό της τσάντας σας, το θέλει, το θέλει. Λοιπόν, μία κλωστή πολυεστερική με ζουρίτσα και φυσικά όλα τα ραπτικά μας μαζί με το ψαλίδι μας. Τα αφήνω όλα στην άκρη, βγάζω το σχεδιάγραμμα, θα ξεκινήσω να κάνω κουβαράκια τα τσιλεδάκια. Να σας πω με ένα μυστικό, στο kit σας το κάνουμε κουβάρι το κάθε χρώμα, εκτός και αν το ζητήσετε εσείς αλλιώς. Ούτως ή άλλως εδώ κόβεται, άρα αν θέλετε ζητήστε να το πάρετε και σε τσιλεδάκια, γιατί κόβουμε. Αν είναι τσιλεδάκι μπορείτε και να το ατμίσετε το νήμα έτσι όπως είναι. Αν γίνει κουβαράκι από εμάς δεν ατμίζετε, το καταλαβαίνετε. Πρέπει να τα ανοίξετε όλο. Αν είστε πολύ νοικοκυρές λοιπόν ζητήστε τσιλεδάκια και ατμίστε το κάθε ένα. Θα βγει μουρλιά. Λοιπόν, πάμε να τα αφήσω στην άκρη και ξεκινάμε. Πάμε να δούμε τη συγκεκριμένη πλέξη. Καταρχήν στα kit θα βρείτε μέσα και το σχεδιάγραμμα όπως και στην οθόνη εδώ του βίντεο. Η πλέξη μας είναι πολλαπλάσιο του 18 συν 1 συν 1. Ναι, είναι πολλαπλάσιο του 18. Δεν είναι του 9 π.χ. Είναι πολλαπλάσιο του 18. Και γι' αυτό σας λέω ότι δεν μπορεί να αλλάξετε και πολύ το μήκος και το ύψος αυτού της τσάντας. Γιατί είναι πολλά τα φυλάκια τα 18. Λοιπόν, στο σχεδιάγραμμα σας έχουμε τα 36 ας τα πούμε θυλάκια συν 2. Δηλαδή τη μισή τσάντα. Στην ουσία λοιπόν, αν το δείτε στο έτοιμο, είναι επανάληψη 4 φορές τα βενταλάκια. Στο σχεδιάγραμμα έχουμε 2 φορές.
Εγώ λοιπόν και για συντομία τώρα δεν θα σας βάλω τα 72 συν 2 που πρέπει να ξεκινήσετε για να σας βγει το μέγεθος, γιατί έτσι ξεκινάμε με 72 συν 2 γαϊτανάκια. Θα ξεκινήσω με 36 συν 2 για να μπορώ να σας κάνω 2 επαναλήψεις στο σχεδιάγραμμα και να δείτε αρχή και τέλος. Νομίζω είναι το πιο καλό για να δούμε όλες τις αχμήνιες και όλα τα μυστικά. Λοιπόν, η ράφια γενικά είναι καλό να πλεχτεί με εργονομικό βελονάκι, σταθερό χέρι, δεν θέλουμε να σφίγγουμε, δεν θέλουμε να είναι πολύ αραιό, δεν πρέπει να την ταλαιπωρήσουμε πολλές φορές. Αν έχει ατμιστεί, είναι λίγο πιο όμορφη, καλοδουλεμένη. Λοιπόν, αλλά αυτό είναι και η μαγεία της, είναι ένα φυσικό, όμορφο, πανάλαφρο υλικό. Φανταστείτε ότι ένα τσιλεδάκι 25 γραμμαρίων έχει 60 μέτρα. Δεν υπάρχει άλλο νήμα με τόσα μέτρα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να σας εξηγήσω. Θα βάλω 36 συν 1 συν 1 γαϊτανάκια. Εσείς θα ξεκινήσετε με 72 συν 1 συν 1. Έχει σημασία αυτό που σας λέω. Λοιπόν, ξεκινάω. Τα γαϊτανάκια μου είναι αυτά εδώ, που σημαίνει πιάνω το βελονάκι μου και βάζω 36 γαϊτανάκια όπως θα με δείτε. 36 συν 2. Γυρνάμε λοιπόν πίσω και πάμε και στο συν 1. Δηλαδή όχι στο 36ο, αλλά στο 37ο. Είπαμε 36 συν 1 συν 1. Έχει σημασία αυτό. Θα πλέκουμε πίσω στον εύρο. Όχι εδώ. Θα γυρνάμε το πλεκτό μας και θα κάνουμε μία σειρά άριχτα μέσα στον εύρο. Εδώ. Ήσυχα και όμορφα. Σας φαίνεται λίγο δύσκολο στην αρχή, αλλά πιστέψτε με θα σας βγει πολύ ωραίο. Με αυτόν τον τρόπο. Εδώ. Γυρνάμε και βλέπουμε το πίσω μέρος από το θυλάκι λοιπόν, εδώ. Και το επόμενό μας βήμα θα είναι να πλέξουμε αυτά, να σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι, να γυρίσουμε το πλεκτό μας και να κάνουμε άλλη μία σειρά κανονικά άριχτα. Αυτά τα δύο θα τα κάνω εγώ τώρα, αυτές τις δύο σειρές, κανονικά άριχτα, μέσα στο θυλάκι. Θα κάνω αυτές τις δύο σειρές για να πάμε απευθείας στο σχέδιό μας που είναι και το σημαντικό και έχει πολλές σειρές. Έχω φτιάξει λοιπόν τις δύο σειρές, την πρώτη σειρά με τα άριχτα στον εύρο, μία σειρά άριχτα από πάνω, έτσι είναι η βάση μας για να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε και κάνουμε στα τρία πρώτα θυλάκια από ένα άριχτο. Ένα, δεύτερο άριχτο, τρίτο άριχτο. Σε αυτό το σημείο ξεκινάω και σηκώνω δύο γαϊτανάκια στον αέρα, ένα, δύο και θέλω εδώ την προσοχή σας. Αφήνουμε 6 άπλεκα, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάω στο 7ο, μετρήστε να είστε σίγουρες, εδώ. Στο 7ο αυτό θα κάνω μέσα, στην ουσία, 7 μονά ποδαράκια με ενδιάμεσα ένα γαϊτανάκι ανάμεσα στα μονά ποδαράκια. Δηλαδή, παίρνω νήμα, μπαίνω στο θυλάκι μου, κλείνω κανονικά το πρώτο μονό ποδαράκι, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και επαναλαμβάνω στο ίδιο θυλάκι άλλες 6 φορές. Παίρνω νήμα, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, τρίτο μονό ποδαράκι, ένα γαϊτανάκι, τέταρτο μονοποδαράκι, πάλι ένα γαϊτανάκι, πάμε στο πέμπτο μας, ένα γαϊτανάκι, πάλι ένα γαϊτανάκι και πάμε να κάνουμε το 7ο μονό ποδαράκι μέσα στο ίδιο θυλάκι. Και έτσι στην ουσία έχουμε κάνει τη βάση για το βενταλάκι μας. Σε αυτό το σημείο, όπως λέει και το σχεδιάγραμμά σας, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και αφήνουμε πάλι 6 θυλάκια, 1, 2, 3, 4, 5, 6 και από εδώ και πέρα στα επόμενα 5 θυλάκια κάνω από ένα άριχτο. Πάμε λοιπόν. Ένα άριχτο,
Στο επόμενο θυλάκι πάλι ένα άριχτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο άριχτο. Εδώ. Σηκώνουμε πάλι 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2. Αφήνουμε πάλι 6 θυλάκια, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε στο 7ο και κάνουμε επανάληψη πάλι το βενταλάκι μας. Ποιο είναι το βενταλάκι μας? 7 μονά ποδαράκια με ενδιάμεσα 1 γαϊτανάκι ανάμεσά τους. Παίρνω νήμα λοιπόν, πάω εδώ, ολοκληρώνω μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. 1 γαϊτανάκι στον αέρα. Παίρνω νήμα στο βελονάκι μου, μπαίνω μέσα, παίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. 1 γαϊτανάκι και επαναλαμβάνω άλλες 5 φορές για να έχω σύνολο 7 επαναλήψεις. Πάμε να κάνουμε και το έκτο, μονό ποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι και πάμε να κάνουμε το 7ο μονό ποδαράκι. Σηκώνουμε πάλι 2 γαϊτανάκια γιατί έτσι κάναμε και πριν ξεκινήσουμε, έτσι είναι στην ουσία θέλει ισομέρεια το πλεχτό μας. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια. Και τώρα αφήνουμε 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 και σας μένουν 3 που είναι τα 3 που θα κάνουμε άριχτα από εδώ και πέρα. Έτσι την ξεκινήσαμε με 3 άριχτα, με 3 άριχτα θα τελειώσετε. Αν δεν σας βγει σωστά πρέπει να κοιτάξετε και να ξυλώσετε τώρα που είναι νωρίς. Πρέπει να μείνουν 3. Πάμε εδώ. 3 άριχτα. Λοιπόν, σηκώνουμε τώρα 1 γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και τώρα θα κάνουμε 2 άριχτα στα 2 πρώτα θυλάκια, δηλαδή από 1 άριχτο και όχι 3. Πάμε λοιπόν. 1 άριχτο στο πρώτο θυλάκι, εδώ 1 άριχτο, 1 άριχτο στο δεύτερο θυλάκι, σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα και ήρθε η ώρα να κάνουμε το puff stitch. Λοιπόν, τα puff stitch θα γίνουν τα ωραία τα μπουμπουκάκια που βλέπουμε και εδώ από εδώ πάνω. Πάμε τώρα εμείς να τα φτιάξουμε. Τα συγκεκριμένα είναι 6 και θα γίνουν ανάμεσα στο βενταλάκι και στα μονά ποδαράκια που είχαμε φτιάξει. Λοιπόν, παίρνω νήμα, μπαίνω στο κενό εδώ που έχουν κάνει τα μονά ποδαράκια και το κρατάω. Παίρνω δεύτερη φορά νήμα, μπαίνω στο ίδιο κενό, παίρνω νήμα και το κρατάω. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο ίδιο κενό που μπήκα πριν, παίρνω νήμα και το κρατάω. Στην ουσία είναι 3 φορές. Πάμε να δούμε τι διαφορετικό θα κάνουμε σε αυτό το puff. Κανονικά το puff το παίρνουμε και τα κλείνουμε όλα μαζί. Εδώ όμως όχι. Θα πάρουμε, θα κλείσουμε και θα κρατήσουμε το τελευταίο και το θυλάκι μας. Εδώ. Και εδώ θα γίνει το κλείσιμό μας. Εδώ. Έτσι θα κλείσει το puff από εδώ και πέρα. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε στο επόμενο κενό μας να δημιουργήσουμε πάλι ένα puff. Παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο κενό που έχουμε δημιουργήσει εδώ και τα κρατάω. Παίρνω νήμα, ξαναμπαίνω, παίρνω νήμα και το κρατάω, δεύτερη φορά. Παίρνω νήμα, ξαναμπαίνω και παίρνω νήμα και τα κρατάω. Παίρνω νήμα, τα κλείνω σχεδόν όλα, αφήνω το τελευταίο και εδώ θα γίνει το κλείσιμό του. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάω για το επόμενο puff που θα είναι στο επόμενο κενό μας. Εδώ, ανάμεσα στα 2 μονά ποδαράκια που είχαμε φτιάξει στην κάτω σειρά. Παίρνω νήμα. Τα κρατάω. Παίρνω νήμα δεύτερη φορά, τα κρατάω. Παίρνω νήμα τρίτη φορά και κρατάω τα νήματά μου. Παίρνω νήμα να τα κλείσω και τα 3 μαζί. Εδώ.
παίρνω νήμα, τα κλείνω μαζί με ένα άριχτο, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε λοιπόν να κάνουμε το επόμενο, το τέταρτο puff. Σύνολο θα κάνουμε 6. Παίρνω νήμα, τα κρατάω. Παίρνω νήμα, τα κρατάω. Παίρνω νήμα, τα κρατάω 3 φορές. Έχω λοιπόν στο βελονάκι μου τα νήματα, παίρνω νήμα, τα κλείνω και αφήνω μόνο το τελευταίο, με προσοχή να μην μπερδευτούν τα νηματάκια, εδώ, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάω να φτιάξω το 5ο μου puff. Παίρνω νήμα, μπαίνω πάλι στο επόμενο κενό που έχουν κάνει τα μονά ποδαράκια από κάτω, ναι, το λέω όσο πιο αναλυτικά μπορώ. Λοιπόν, παίρνω νήμα μία, παίρνω νήμα δεύτερη, παίρνω νήμα τρίτη φορά. Χαμός από puff. Παίρνω νήμα, τα κλείνω, έχω 2 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω ξανά και δεν ξεχνάω το γαϊτανάκι στον αέρα. Λοιπόν, έχουμε το τελευταίο μας κενό εδώ και τελευταίο puff. Είναι 6 τα puff. 7 ήταν τα μονά ποδαράκια, 6 τα puff. Λοιπόν, παίρνω νήμα, το κρατάω, παίρνω νήμα, το κρατάω, παίρνω νήμα, το κρατάω και πάμε να βγούμε. Πλέκω πιο αραιά, προσοχή για να βλέπετε. Εσείς θα πλέκετε λίγο πιο σφιχτά. Εδώ το κλείνω και σηκώνουμε τώρα 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2. Σηκώσαμε λοιπόν τα 2 γαϊτανάκια και αν θυμάστε από κάτω είχαμε πλέξει τα 5 εδώ θυλάκια. Τώρα θέλω να πλέξω τα 3, που σημαίνει θα αφήσω το πρώτο άπλεκτο, θα πάω στο δεύτερο, θα κάνω ένα άριχτο, 3 θα τα κάνουμε τώρα. 1, άριχτο, δεύτερο άριχτο, τρίτο άριχτο, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, μένει άπλεκο αυτό το τελευταίο, το 5ο ας το πούμε, και πάμε πάλι τώρα να δημιουργήσουμε πάλι τα puff. Δεν θα σας μιλάω, θα σας αφήσω να το απολαύσετε. Παίρνω νήμα, ξαναπαίρνω νήμα και το κρατάω. Δύο γαϊτανάκια στον αέρα εδώ, γιατί έχουμε κάνει και τα 6 μας puff. Και μην ξεχνάμε, στο τέλος θα τελειώσουμε με 2 άριχτα, αφού ξεκινήσαμε με 2. Έχουμε 3, αφήνουμε το πρώτο και πάμε στα άλλα 2 και κάνουμε από ένα άριχτο. Είναι και τα 2 τελευταία. Εδώ, 1 και ένα 2. Προσπαθήστε όσο μπορείτε να κρατήσετε το φάρδος της ράφιας, όσο γίνεται. Δεν είναι κακό να σφιχτεί κιόλας. Δεύτερον, είδα ότι τα κάνουμε έτσι τα puff για να βγουν στην ουσία πιο μαζεμένα. Δεν τα θέλουμε τα πολύ μεγάλα, γι' αυτό κάνουμε και αυτό το κλείσιμο. Όπως ξαναείπα, πλέκω πιο αραιά για να βλέπετε εσείς. Εσείς θα μου πλέκετε πιο σφιχτά. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα
γυρνάμε το πλεκτό μας. Από εδώ και πέρα έχουμε με το χρώμα ροζ 2 σειρές, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. 2 σειρές ακόμα. Λοιπόν, σύνολο 6 σειρές. Ένα άριχτο εδώ στο θυλάκι που είναι πλεγμένο. Ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι που είναι πλεγμένο. Και πάμε εδώ τώρα που έχουμε κενό. Έχουμε 2 θυλάκια στον αέρα. Εδώ τα άριχτα θα τα κάνουμε 2 μέσα στο κενό. Μέσα στο κενό, εδώ. Ένα άριχτο και άλλο ένα μέσα στο κενό. Έτσι δεν θα φάμε κανένα πόντο και θα έχουμε τα 72 θυλάκια που χρειάζεστε συν 2. Λοιπόν, το επόμενο άριχτο θα γίνει πάνω στη ρίζα του παφ, εδώ στο θυλάκι από το παφ. Και το επόμενο θα γίνει στο κενό, εκεί που είχαμε σηκώσει το γαϊτανάκι στον αέρα. Με προσοχή, δεν θέλω να φάτε κάποιο, να τα μετρήσετε κιόλας στο τέλος. Βάλτε μάρκερ και χωρίστε τα να 36 και 36, είναι μια πολύ καλή λύση για να μετράτε και να ξέρετε πού μπορεί να έχετε κάνει το λάθος. Πάνω στο παφ το βάζουμε πάνω στο θυλάκι, μέσα στο θυλάκι από το παφ. Εκεί που είναι η τρυπούλα και είχαμε σηκώσει το γαϊτανάκι το κάνουμε μέσα στην τρυπούλα και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο να τελειώσουμε αυτή τη σειρά και κάνουμε άλλη μία σειρά με άριχτα από πάνω. Εγώ θα κάνω και τις 2 αυτές σειρές και θα πάμε μετά να αλλάξουμε χρώμα και να δούμε τις ομορφιές και τι θα φτιάξουμε μαζί. Λοιπόν, πλέξαμε και τις 2 σειρές άριχτα και στην ουσία έχουμε τελειώσει το πλέξιμο το ροζ, ας το πούμε το χρώμα. Τη βεντάλια τη ροζ. Τώρα θα πρέπει να ξεκινήσουμε την πράσινη βεντάλια. Ή την μπλε ή την καφέ ή ό,τι άλλο χρώμα κάνετε εσείς. Λοιπόν, η αλλαγή χρώματος πώς θα γίνει. Στο τελευταίο θυλάκι όπως είμαστε, μπαίνουμε με το ροζ, εδώ, παίρνουμε νήμα με το ροζ, έχουμε 2 στο βελονάκι μας, παίρνουμε το καινούριο χρώμα και κλείνουμε το άριχτο με το πράσινο. Αυτό κάνουμε στην ουσία, τραβάμε λίγο το ροζ από κάτω και σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα για να γυρίσουμε. Σε αυτό το σημείο θα κόψω το νήμα μου και όσο μπορώ θα το τραβήξω μέσα στο πλεκτό μου. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεκτό μου και ξεκινάω τώρα όμορφα και ωραία να κάνω 2 σειρές άριχτα όπως και ξεκινήσαμε το ροζ χρώμα. Λοιπόν, όπως είμαστε εδώ, θα πάρω να πλέκω μαζί και τα 2 νήματα, θέλω να το δείτε, για να μην έχεις πολλά μετά να ενώνεις, να στερεώνεις κτλ. Λοιπόν, και αυτή η σειρά λοιπόν θα είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, πιάνοντας και τα νήματα που περισσεύουν. Εδώ, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Θα πλέξω αυτή τη σειρά, θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, θα πλέξω άλλη μία σειρά με άριχτα και μετά πάμε να δούμε κάτι τσαχπίνικο και διαφορετικό, πώς ξεκινάει η πλέξη με το χρώμα το πράσινο. Κάναμε και τις 2 σειρές με τα άριχτα και πάμε να σας δείξω τώρα τι κάνουμε σε αυτή την πλευρά, σε αυτή την πλέξη, σε αυτό το χρώμα. Έχουμε κάποιες έτσι διαφοροποιήσεις. Θέλω να το καταλάβετε όμως και στο έτοιμο. Λοιπόν, από κάτω είναι ολόκληρο το βενταλάκι, το βλέπετε. Επανάληψη 4 φορές. Εδώ τώρα θα πλέξουμε αυτό το κομμάτι. Μάλλον για να σας το δείξω καλύτερα, το κάνω έτσι. Λοιπόν, εδώ θα πλέξουμε αυτό το κομμάτι. Στην ουσία τώρα τι θέλω, βλέπετε που έχει 3 παφ. Αυτό θέλω να δούμε μαζί. Πώς θα γίνουν 3. Μοιράζεται το σχέδιο, βλέπετε 3 από εδώ και 3 στο τέλος. Ενώ είναι 6 τα παφ. Εδώ λοιπόν θέλω να σας δείξω πώς θα γίνει το μισό σχέδιο για να ξεκινήσουμε. Όλα θέλω να σας τα δείξω, όλα. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε εδώ, σηκώνουμε τώρα 4 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4. Γυρνάμε το πλεκτό μας και θα πάω τώρα να κάνω στη βάση εδώ, στο θυλάκι δηλαδή που σηκώσαμε τα 4 γαϊτανάκια, να κάνω 3 μονά ποδαράκια με ενδιάμεσα γαϊτανάκια. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Είναι στην ουσία σαν να έχω κάνει το ένα μόνο ποδαράκι με τα γαϊτανάκια που σήκωσα και πάω να φτιάξω άλλα 3. Λοιπόν, παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στο θυλάκι στη βάση, ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι, ένα γαϊτανάκι,
δεύτερο μονοποδαράκι, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, τρίτο μονοποδαράκι στο ίδιο θυλάκι. Εδώ. Εδώ θα σηκώσουμε τώρα 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2. Και θα πάμε τώρα, θα αφήσουμε 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Το είδαμε και από κάτω αυτό, ναι. Και θα κάνουμε στα επόμενα 5 θυλάκια από ένα άριχτο. Ένα άριχτο εδώ. Δεύτερο άριχτο στο επόμενο θυλάκι. Τρίτο άριχτο. Τέταρτο άριχτο. Πέμπτο άριχτο. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2. Αφήνουμε πάλι 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε εδώ στο 7ο και ξεκινάμε εδώ και κάνουμε τα 7 μονά ποδαράκια όπως γνωρίζουμε πια την πλέξη μας. Παίρνω νήμα, πάμε εδώ στο 7ο και ολοκληρώνουμε 7 μονά ποδαράκια με ένα γαϊτανάκι ενδιάμεσα. Ένα γαϊτανάκι, δεύτερο μονοποδαράκι, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, τρίτο μονοποδαράκι, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, τέταρτο μονοποδαράκι, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, πέμπτο μονοποδαράκι, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, έκτο μονοποδαράκι, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, να ανοίξουμε και λίγο νήμα και πάμε να κάνουμε το 7ο μονοποδαράκι μέσα στο ίδιο θυλάκι και εδώ σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα τώρα, αφήνουμε πάλι 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 στο 7ο, όπως λέει και το σχεδιάγραμμά μου, έχω κάνει αυτό τώρα και λέει σηκώνουμε 2 και όπως βλέπετε εδώ πλέκουμε πάλι 5 από ένα άριχτο. Ακολουθήστε το σχεδιάγραμμα και θα σας βγουν όλα τέλεια. Λίγο προσεκτικές να μου είστε μόνο. Ένα άριχτο, δεύτερο άριχτο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο άριχτο. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, αφήνουμε 6 πάλι θυλάκια, 1, 2, 3, 4, 5, 6, μας μένει εδώ 1 στο τέλος, που εκεί πάλι όπως κάναμε στην αρχή θα κάνουμε τώρα 4 μονά ποδαράκια. Εδώ βάλαμε 3, αλλά είχαμε και τα γαϊτανάκια στον αέρα και έχουν δημιουργηθεί 4. Στο τέλος της σειράς μας θα βάλουμε 4 για να είναι ισομερές και να μας βγει η πλέξη μας. Αφήνουμε 6, έχει μείνει 1 και πάμε να ολοκληρώσουμε 4 μονά ποδαράκια με ένα γαϊτανάκι ενδιάμεσα. Γαϊτανάκι στον αέρα, το καταλαβαίνουμε, ναι. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα, δεύτερο μονοποδαράκι, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, τρίτο μονοποδαράκι, ένα γαϊτανάκι στον αέρα, τέταρτο μονοποδαράκι. Εδώ. Λοιπόν, και όπως λέει το σχέδιό μας τώρα, όπως είναι εδώ, βλέπετε το μισό, ήρθε η ώρα να κάνουμε τώρα τα παφ. Όπως βλέπετε εδώ μοιράζονται 3 παφ στην αρχή και 3 παφ στο τέλος. Εδώ λοιπόν θα σηκώσουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα και ξεκινάμε τα παφ, που θα είναι 3 από εδώ και 3 στο τέλος. Λοιπόν, τα αφήνω το σχέδιο να μην σας μπερδέψει. 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε τώρα ανάμεσα στα μονά ποδαράκια στις τρυπούλες να φτιάξουμε 3 παφ. Ένα σε κάθε τρυπούλα. Παίρνω νήμα, μπαίνω στην τρυπούλα, το κρατάω. Παίρνω νήμα, νήμα το κρατάω. Παίρνω νήμα, ξαναπαίρνω το κρατάω και κλείνω με το γνωστό τρόπο που μάθαμε. Αφήνουμε το θυλάκι μας και ένα θυλάκι, παίρνω νήμα, τα κλείνω μαζί.
ένα γαϊτανάκι ενδιάμεσα, να βγάλω νήμα, εδώ. Πάμε, ολοκληρώνουμε ένα ακόμα παφ, παίρνω νήμα, στην επόμενη τρυπούλα, το κρατάω, παίρνω νήμα, το κρατάω, παίρνω νήμα, 3 φορές το κάνουμε, το κρατάω, παίρνω νήμα, βγαίνω, με προσοχή, κρατάω το τελευταίο μαζί με αυτό που είναι στο θυλάκι, παίρνω νήμα και τα κλείνω μαζί. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάω να ολοκληρώσω την τελευταία τρυπούλα, 4 μοναποδαράκια έχουμε σε αυτή τη σειρά, 3 παφ. Παίρνω νήμα, το κρατάω, παίρνω νήμα, το κρατάω, παίρνω νήμα, το κρατάω 3 φορές. Παίρνω νήμα, τα κλείνω, αλλά κρατάω το τελευταίο, παίρνω νήμα, το κλείνω και σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε τώρα να δούμε τι κάνουμε. Όπως λέει και το σχέδιο, θέλω σιγά σιγά να το κρατάτε, θα πρέπει να κάνουμε 3 άριχτα. Σηκώσαμε 2 γαϊτανάκια. Εδώ είχαμε 5. 1, 2, 3, 4, 5. Αφήνω λοιπόν το πρώτο και πάω στο επόμενο. Πλέκω δηλαδή τα 3 από τα 5. Αφήνοντας ένα στην αρχή και ένα στο τέλος άπλεκο. 1, 2, 3. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2 και έχει έρθει η ώρα να ξανακάνουμε τα παφ και να κάνουμε επανάληψη την πλέξη μας. Θα το ολοκληρώσω εγώ για να σας δείξω μετά και πώς τελειώνει η σειρά μας. Λοιπόν, έχω ολοκληρώσει εγώ τη σειρά αυτή που είναι μισά παφ μπροστά, μισά στο τέλος, αλλά πάμε να δούμε πώς θα τελειώνει κάθε φορά αυτή η σειρά. Λοιπόν, 1, 2, 3 παφ ανάμεσα στα 4 μονά ποδαράκια. Αλλά αυτή η σειρά πρέπει να τελειώσει και με ένα μονό ποδαράκι για να είναι ίσιο το πλεκτό μας. Δηλαδή, θα πάρω νήμα και θα αφήσω 1, 2 και θα πάω εδώ στο τρίτο γαϊτανάκι που είχαμε σηκώσει στον αέρα και θα ολοκληρώσω ένα μόνο ποδαράκι. Αυτό είναι όλο. Να το. Σηκώνουμε πάλι το ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και τώρα στην ουσία έχουμε να πλέξουμε, όπως λέει και το σχεδιάγραμμά μας, 2 σειρές το πράσινο με άρεχτα, μετά 2 σειρές πάλι το ροζ άρεχτα και μετά επανάληψη το σχέδιό μας μέχρι να πλέξουμε 36 εκατοστά ύψος. Λοιπόν, στην ουσία το 36 εκατοστά είπαμε είναι το μήκος της τσάντας και μέχρι τώρα που πλέκαμε τα 42, γιατί αυτό εδώ είναι 42, είναι το σώμα της τσάντας. Πάμε να το εξηγήσουμε πάλι. 42, 36. Όταν θα διπλωθεί θα έχουμε 36 το σώμα της τσάντας σε φάρδος και το ύψος του 20-21 εκατοστά από το διπλωμένο πλεκτό μας. Πάμε να δούμε όμως μέχρι τώρα τι έχουμε κάνει και το πιο σημαντικό που θέλω να δούμε τώρα είναι το περιμετρικό και πώς θα ισιώσουμε το πλεκτό μας για να γίνει ίσιο και ωραίο. Γιατί θέλει και κολπάκια. Δεν θέλει, γίνεται μόνο του, πρέπει κάποιος να το κάνει, το καταλαβαίνουμε, έτσι. Λοιπόν, περιμετρικό τι σημαίνει. Στην ουσία λοιπόν τώρα ή συνεχίζετε με το ίδιο χρώμα αν θέλει να κάνει το περιμετρικό με ροζ. Εμείς έχουμε κάνει όμως μια τσαχπινιά. Βλέπετε που έχουμε κάνει δίπλα στο πράσινο, το περιμετρικό έχει γίνει με το άλλο χρώμα, το ανοιχτό. Το ίδιο μπορεί να κάνετε και εδώ. Άρα και εδώ εγώ τι θα κάνω τώρα. Αντί να συνεχίσω με ροζ, θα κόψω το νήμα μου, θα το στερεώσω και θα πάω να κάνω τα περιμετρικά γύρω-γύρω με το πράσινο. Το περιμετρικό λοιπόν εδώ ποια είναι η δυσκολία. Δεν είναι στις στενές πλευρές αυτές που απλά θα κάνουμε άριχτα περιμετρικά. Είναι πώς θα συνεχίσουμε εκεί που είναι οι καμπύλες και πώς θα γεμίσουμε τις καμπύλες για να γίνει ίσιο, να γίνει φάκελος. Πάμε να το δούμε λοιπόν. Θα ξεκινήσω από την καμπύλη γιατί αυτό είναι το ζουμί αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, τι θέλουμε, θέλω να κοιτάξετε κάτι τι έχω βάλει στα μάρκερ και να σας τα χωρίσω και να σας τα πω λίγο προφορικά πριν ξεκινήσω να σας πλέκω. Λοιπόν, κορυφή με κορυφή. Το βλέπουμε? Αφήστε αυτό που είναι μισό εδώ. Κορυφή με κορυφή. Λοιπόν, στην ουσία θα κάνουμε 5 άριχτα, 3 μονά μισά ποδαράκια, ακριβώς εδώ στο πιο χαμηλό σημείο θα κάνουμε 7 μονά ποδαράκια, από κίτρινο μάρκερ σε κίτρινο, πάλι 3 μονά μισά ποδαράκια και από εδώ μέχρι στην κορυφή 5 άριχτα.
Εδώ τώρα για να ξεκινήσω, γιατί είναι μισή η καμπύλη μου, πάμε να σας δείξω τι θα κάνουμε. Στην ουσία θα κάνω ένα κομμάτι της καμπύλης μου. Δηλαδή θα κάνω 3 μονά ποδαράκια και 3 μισά ποδαράκια. Αυτό είναι όλο. Πάμε να σας το δείξω. Στερεώνουμε. Και πάμε. Στο ίδιο αυτό θυλάκι παίρνω νήμα. Κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Πάω στο επόμενο θυλάκι, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, τα επόμενα. Πάω στο τρίτο θυλάκι, κάνω ακόμα ένα μονό ποδαράκι. Ταυτόχρονα παίρνω το νήμα μου και το στερεώνω από κάτω τις άκρες που περισσεύουν. Στα επόμενα 3, 1, 2, 3 θα κάνω από ένα μονό μισό ποδαράκι. Στην ουσία εκεί λοιπόν που η καμπύλη είναι πιο μικρή κάνουμε μισό ποδαράκι. Εκεί που η καμπύλη είναι πιο μεγάλη κάνουμε μονό ποδαράκι. Και έτσι θα ισιώσει το πλεκτό μας. Παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. 2 και 3. Ξεκινάω τώρα και από εδώ που είναι το μάρκερ μου κάνω 5 άρεχτα όπως σας είπα. 1, 2, μετράμε. 3, 4 άρεχτο. 5 άρεχτο. Εδώ τώρα έχω 3 και είναι η μικρή μου καμπύλη, που σημαίνει θα κάνω 3 μονά μισά ποδαράκια. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο θυλάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο και κάνω ακόμα ένα μονό μισό ποδαράκι. Πάω και στο τρίτο, 3 μονά ποδαράκια, μονά μισά ποδαράκια όπως είπαμε και τα κλείνω μαζί. Εδώ που είναι η μεγάλη καμπύλη, από μάρκερ κίτρινο σε κίτρινο είναι 7. Εδώ θα κάνω 7 μονά ποδαράκια. Πώς είναι το μονό ποδαράκι? Παίρνω νήμα, μπαίνω, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2 και συνεχίζω και έτσι θα δείτε τι ίσιο κομμάτι θα βγει αυτή η φακελάρα που θα κλέψει καρδιές. Ούτε στις καλύτερες πασαρέλας μόδας δεν το έχουμε δει. Λοιπόν, συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο. Κάνω 7 μονά ποδαράκια, πάλι 3 μονά μισά ποδαράκια, εδώ πάνω άρεχτα 5 και επανάληψη. Πανεύκολο. Άρεχτα και πάλι το ίδιο από εδώ. Κόβουμε το νήμα μας και το επόμενό μας βήμα θα είναι να ατμίσουμε. Αυτό το κομμάτι είναι ατμισμένο σε εμάς τώρα, να το πω και αυτό. Εσείς κάντε το μετά το περιμετρικό, θα στρώσει καλύτερα. Δείτε τη διαφορά το ατμισμένο με το πλεγμένο που κάνω εγώ τώρα. Όλο μαζί λοιπόν το ατμίζουμε. Όταν θα τελειώσουμε και αυτό το περιμετρικό και θα είναι ίσιο το κομμάτι μας, θα πάρουμε και θα διπλώσουμε. Από εδώ. Τι μπορούμε να κάνουμε τώρα? Έχουμε την καλή και την ανάποδη στην ουσία. Από εδώ είναι η ανάποδη, το βλέπετε, το καταλαβαίνετε. Και εδώ είναι η καλή. Στο κομμάτι αυτό τι θα ήθελα? Θα βάλουμε φόδρα. Και ένα πολύ έξυπνο κολπάκι, αν σας βολεύει, είναι πριν βάλετε τη φόδρα, να πάτε και να ράψετε με βελόνα και κλωστή, αν σας βολεύει, το φερμουάρ στη μία πλευρά, εδώ. Κανονικά, την κλωστή μας, την πολυεστερική και τη βελόνα ραπτικής. Το ράβετε από τη μία πλευρά. Θα μου βάλετε τη φόδρα. Okay. Γυρνάμε μετά να βλέπουμε τη φόδρα, εδώ, με αυτόν τον τρόπο, εδώ θα βλέπουμε τη φόδρα και πάμε και κάνουμε το ένωμά μας εφόσον είναι ίσιο το κομμάτι. Εγώ δεν έχω ίσιο κομμάτι τώρα, θα πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε ότι θα πάρουμε το βελονάκι μας και το νήμα μας. Εγώ τώρα θα προσπαθήσω να σας δείξω το περιμετρικό, αλλά δεν έχω τα ευθύ κομμάτια. Πάμε όμως να σας δείξω πώς θα γίνει. Με το βελονάκι μας, εδώ θα έχουμε ευθεία από τη μια πλευρά, ευθεία από την άλλη. Θα πιάσουμε και θα μπούμε θυλάκι με θυλάκι, εδώ, και θα κάνουμε στην ουσία βουβά. Δηλαδή θα παίρνουμε το νήμα μας στα δύο πλαϊνά. Εδώ.
Λοιπόν, να το στερεώσω. Και παίρνω θυλάκι, θυλάκι, παίρνω και βγαίνω απευθείας. Αυτό. Μην ξεχνάτε ότι τώρα βλέπουμε τη φόδρα. Βλέπουμε την ανάποδη του πλεχτού, ναι, το εσωτερικό. Πάμε λοιπόν θυλάκι με θυλάκι. Παίρνω νήμα και το κλείνω αμέσως. Βουβώ. Θυλάκι, θα έχω και από την άλλη ωραία θυλάκια, γιατί εγώ τώρα δεν τα έχω. Θυλάκι και βουβώ. Θα έχει μπει εδώ πέρα και το φερμουαράκι από τη μια πλευρά, θα μου πάτε μετά και από την άλλη και αν θέλετε μπορείτε να βάλετε στο τελείωμα αυτή την ομορφιά που έχουμε βάλει εμείς. Δείτε το. Να, πάμε να την ανοίξω κιόλας να τη δείτε. Λοιπόν, το φερμουαράκι είναι εδώ. Βάλαμε αυτό το τελείωμα γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν είναι μέσα στο kit γιατί μπορεί κάποιος να μην το θέλει, να έχει πάρα πολλές κυρίες. Όπως και γι' αυτό το λόγο δεν μπαίνουμε στα kit και φόδρες. Γιατί πολλά κορίτσια μας λένε: γιατί να ξαναπάρω ύφασμα που έχει το kit, αφού έχω πάρει υφάσματα ή δεν μου αρέσει αυτό που βάλατε. Λοιπόν, ελάτε να την ανοίξουμε να τη δείτε. Δείτε πόσο χώρο έχει. Εδώ βάλαμε μονόχρωμη. Μην ξεχνάτε ότι φαίνεται και εξωτερικά. Άρα είναι καλό να βάλουμε μια μονόχρωμη που να ταιριάζει. Είναι αεράτη, αυτό μπαίνει με βιδάκια, έχει ένα βιδάκι, μπαίνει πανεύκολα με ένα απλό κατσαβιδάκι και στη Χάντιμπρον έχουμε ειδικά κατσαβίδια αν δεν έχετε και έχουμε φτιάξει τη φακελάρα μας. Θέλετε να δούμε και πώς μπαίνουν τα κρόσια. Λοιπόν, ακούστε τι κάναμε εμείς. Θα σας μείνει νήμα, αλλά να είστε καλά κορίτσια με το νήμα, ναι, μην μου το πετάτε από εδώ και από εκεί, ξέρετε τι εννοώ. Κόβουμε 60 εκατοστά κομμάτια. Πόσα κομμάτια? Όσα σας μείνει νήμα. Βάλτε μπόλικα. Στην ουσία εφόσον κόβουμε 60, το νήμα διπλώνεται και γίνεται 30 εκατοστά κρόσι. Αν σου φαίνεται πολύ μακρύ, μετά πας και το ψαλιδίζεις. Εδώ πώς θα το περάσουμε, και το έχουμε δείξει σε πολλά βίντεο. Στην ουσία πάμε και περνάμε, να σας δείξω λεπτομέρεια. Το ένα το πάμε από τη μια πλευρά, βάζουμε ένα λάξ, ένα πράσινο, ένα ικρού ή ένα πράσινο και ένα ροζ. Και το ένα περνάει από τη μια πλευρά και το άλλο μπορεί να το περάσετε από την άλλη πλευρά. Όπως θέλετε εσείς και όσο γεμίστε και αν θέλετε μετά πάτε και προσθέτετε. Πώς τα περνάμε? Στην ουσία πάμε να δούμε σε ένα θυλάκι γενικά, γιατί εσείς θα πιάσετε τα πιο ακριανά, βλέπετε πώς το έχω κάνει. Ένα πράσινο, ένα ικρού, ένα πράσινο, ένα ικρού και αν θέλετε μπορεί να κάνετε ένα από τη μια πλευρά, ένα από την άλλη. Ένα από τη μια πλευρά, εδώ δεν είναι έτσι, αλλά εσείς κάντε το αν θέλετε. Λοιπόν, παίρνω εδώ το θυλάκι, παίρνω διπλωμένο τα 60 εκατοστά από το νήμα, το περνάω. Παίρνω το νήμα, το περνάω από μέσα και τσουπ, πρόσθεσα ένα ωραίο κρόσι. Να το καλέ, έγινε. Κόψτε και βάλτε. Και σου φαίνονται μεγάλα, ξανά, δεν πειράζει. Βγάλτα, έλα, κοίτα λεπτομέρεια. Να το και εδώ, να το δεις πόσο ωραίο είναι. Κοίτα μια κροσάρα, δες μια φακελάρα που εγώ τώρα θα την πάρω και θα την πάω βόλτα μαζί μου. Δεν με νοιάζει τι θα πει η Μαρία στο μαγαζί. Λοιπόν, σου έχω kit φανταστικά. Πολύ φθηνά τα υλικά του, χρωματάρες, συνδυασμούς απίστευτους και περιμένω φωτογραφία από το δικό σου ωραίο φάκελο με κρόσια. Και τι άλλο θα μου κάνεις, τι άλλο θα μου κάνεις. Εσύ εκεί που με βλέπεις. Θα πατήσεις εδώ το κουδουνάκι για να βλέπεις πρώτη κάθε νέο βίντεο που ανεβάζουμε. Πολλά φιλιά, γεια σου.